όπως ο Τάσος μαγειρεύει. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μπιφτεκάκι σήμερα θα κάνουμε. Περίπου για 2 δεκαετίες, 80 και 90, υπήρχε στον Τρίλοφο Πιερίας, από όπου και οι δικές μου ρίζες, ένα μικρό μαγαζί. Παλιά ήταν καφενείο, το γνωστό καφενείο του Μπαρμπούτη. Το καφενείο αυτό το πήρε ο Θεόφιλος ο Καμπάκης, Θεός χωρέστον, και το έκανε φαγάδικο. Δεν είχε πολλά πράγματα, μόνο σουβλάκι και μπιφτέκι, αλλά ποιοτικά τέλεια, από γεύση άπεχτα. Η Κατερίνη και τα περίχωρά της, όπως συνήθως κάνουμε, πού θα πάμε για κατσίκι? Στην Καρίτσα. Πού θα πάμε για μπιφτέκι και σουβλάκι? Στον Καμπάκη, στον Τρίλοφο. Και έτσι λοιπόν ερχόταν πάρα πολλοί κόσμος να γευτεί το σουβλάκι και το εξαιρετικό μπιφτέκι του Καμπάκη στον Τρίλοφο. Κάποια στιγμή και λόγω ηλικίας έκλεισε το μαγαζί και για καλή μου τύχη η εν ζωή ακόμη σύζυγος του Θεόφιλου, η Πάρθε όπως τη φωνάζουν από το Παρθένα, μου παραχώρησε τη συνταγή για το εξαιρετικό μπιφτέκι. Ένα διαφορετικό μπιφτέκι που είχε αφήσει εποχή τη δεκαετία του 80 και του 90 σε όλη την Πιέρια. Για να πάμε στα υλικά της σημερινής συνταγής. Για να κάνουμε μπιφτέκι φυσικά θα χρειαστούμε κιμά. Κιμάς μοσχαρίσιος, κιμάς χοιρινός. Κρεμμύδι. 2 ντομάτες τις οποίες θα τις τρίψω. Ρίγανη, πιπέρι μαύρο, φρεσκοτριμμένο, μόλις το έχω τρίψει. Αλάτι φυσικά. Αυτό το μπιφτέκι κρύβει 2 μυστικά. Αλλά όπως ξέρετε σε μένα δεν υπάρχουν μυστικά. Το ένα είναι το γάλα που θα βάλουμε μέσα και μάλιστα είναι ευαπορέ. Γάλα ευαπορέ. Και το δεύτερο μυστικό είναι το στραγάλι, το οποίο θα το περάσω από το μούλτι και θα το κάνω αλεύρι. Δεν βάζουμε ρεβιθάλευρο, βάζουμε αλεύρι από στραγάλι. Και μια και θα είναι γεμιστό το μπιφτέκι όπως σας είπα, θα χρειαστούμε φυσικά και τυράκι. Τώρα εδώ μπορείτε να επιλέξετε εσείς τι τυρί θα βάλετε μέσα στο μπιφτέκι το δικό σας. Από φέτα, κασέρι, κίτρινο τυρί που λιώνει όπως αυτό εδώ. Αυτό είναι ένα γκούντα πικάντικο. Για να πάμε σιγά σιγά να τα ζυμώνουμε. Θα περάσουμε το κρεμμύδι από το ρεντέ. Θα στρώσουμε 2 φύλλα χαρτί κουζίνα σε ένα πιάτο. Και θα τρίψουμε την ντομάτα μας πάνω στο χαρτί κουζίνας. Γιατί δεν θέλουμε πολλά υγρά. Τα πιο πολλά θα τα απορροφήσει το χαρτί. Αν τα υγρά της ντομάτας είναι πολλά, βάζουμε και από πάνω ένα φύλλο χαρτί κουζίνας και το αφήνουμε να απορροφήσει τα υγρά. Θα ρίξω τα στραγάλια στο μούλτι και θα τα κάνω αλεύρι. Έτσι, αλεύρι. Όλα της τα υγρά η ντομάτα τα άφησε στο απορροφητικό χαρτί. Οπότε θα την πάρουμε τώρα από εδώ χωρίς υγρά. Όλα μας τα υλικά γύρω τριγύρω έτοιμα. Έχει γίνει σχετική προεργασία. Πάμε λοιπόν τώρα να τα παντρέψουμε. Μπιφτέκια όλοι ξέρουμε να κάνουμε. Το κιμά σε ένα μπολ. Μοσχαρίσιος, χοιρινός. Μισό. Θα ρίξουμε όλα μας τα υλικά που έχουμε εδώ. Το κρεμμύδι, την ντομάτα της οποίας έχουμε αφαιρέσει τα υγρά, το αλεύρι από το στραγάλι, τη ρίγανη. Τώρα εσείς αν θέλετε να προσθέσετε και άλλα μυρωδικά μπορείτε να το κάνετε. Το πιπέρι το μαύρο το φρεσκοτριμμένο και το αλάτι. 1 κιλό κιμάς. Ο παππούς ο Τάσος βάζει 18 γραμμάρια ανθό αλατιού από τους βράχους των Κιθήρων. Μπορεί να είναι και από άλλους βράχους. Γάλα ευαπορέ. Και έτσι βάλαμε όλα μας τα υλικά στον κιμά. Τώρα απομένει να τον ζυμώσουμε ομοιόμορφα. Να γίνει σωστή κατανομή των υλικών. Για πάμε.
Προαιρετικά μπορούμε να ρίξουμε και μισό κουταλάκι σόδα φαγητού για να μας φουσκώσουν περισσότερο. Δεν είναι υποχρεωτικό, ούτε υπάρχει σε συνταγή. Εγώ τη βάζω. Αφού το ζυμώσουμε ωραία, θα το σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα το αφήσουμε για μία ώρα στο ψυγείο, ίσα ίσα να τα βρουν μεταξύ τους οι γεύσεις. Τώρα αν θέλετε μπορείτε να το αφήσετε και περισσότερη ώρα, αλλά μία ώρα είναι αρκετή. Θα κόψουμε το τυρί σε λεπτούς ράβδους. Στο μεταξύ εμείς ανάβουμε τα κάρβουνα, αν τα ψήσουμε στα κάρβουνα, αλλιώς σε ψισταριά ηλεκτρική, στο γκρίλ της κουζίνας ή όπου αλλού θέλετε. Περάστε μια βόλτα και από την παρέα του Παππού Τάσου στο Facebook. Εκεί έχουν μαζευτεί πάρα πολλοί φίλοι και ανταλλάσσουν συνταγές και απόψεις. Για να βάλω και τα κάρβουνα να γίνονται. Αφού αφήσαμε το κιμά να τραβήξει λιγάκι, να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους στο ψυγείο, ο δικός μου έμεινε για μία ώρα ακριβώς. Θα αρχίσουμε τώρα να πλάθουμε τα μπιφτέκια μας. Τώρα το μέγεθος που θα τα κάνουμε, αυτά είναι γούστα. Νομίζω ότι αυτό το μέγεθος εδώ είναι καλό, αλλά είπαμε, το κάνετε όπως νομίζετε. Βρέχουμε λίγο το χέρι μας, για να μην κολλάει επάνω ο κιμάς. Θα τον πλάσουμε λιγάκι. Και τώρα θα πάρουμε τυράκι και θα βάλουμε μέσα. Και αυτό επίσης είναι γούστο του καθενός πόσο θέλει να βάλει. Άλλος θέλει πολύ, άλλος θέλει λίγο, ίσα ίσα να έχει τη γεύση του τυριού. Γι' αυτό κανονίστε από μόνοι σας πόσο θα βάλετε. Τα κόψα μπαστούνάκια για να μπορούν να μπουν ωραία μέσα και να τα εγκλωβίσουμε μέσα στο μπιφτέκι. Κοιτάμε να τα κλείσουμε καλά μέσα για να μην μας ανοίξει στο ψήσιμο. Αν και ο κιμάς στο ψήσιμο μαζεύει, αλλά προσέχουμε να μην έχουμε εδώ πέρα κάποιο σημείο ανοιχτό πριν μπουν στη φωτιά. Νομίζω ότι είναι ένα ωραίο μπιφτέκι. Τυράκι. Έτσι λοιπόν θα πλάσουμε όσα μπιφτέκια θέλουμε να ψήσουμε. Τα υπόλοιπα μπορούμε να τα βάλουμε στο ψυγείο, αλλά τον κιμά είναι καλά να τον καταναλώνουμε ή τουλάχιστον να τον ψήνουμε την ίδια μέρα, να μην μένει κιμά στο ψυγείο. Έπλασα 10 μπιφτέκια, 140 γραμμάρια το καθένα κιμά και από 20 γραμμάρια τυρί μέσα στο μπιφτέκι. Τώρα αν θέλετε να βάλετε επιπλέον τυρί μπορείτε να το κάνετε. Πάμε να ψήσουμε. Σαν να γίναν τα καρβουνά. Θέλουν ακόμη λίγο. Η φωτιά είναι έτοιμη, τα κάρβουνα έχουν ασπρίσει. Να βάλω τη σχάρα τώρα να κάψει λιγάκι. Πάνε και οι καμπάνες στον εσπερινό. Η φωτιά μας έτοιμη, μπορούμε να αρχίσουμε να ψήνουμε. Ελαφρώς θα τα λαδώσω με λίγο ελαιόλαδο. Αρχικά θα ψήσω μόνο 4 για να τελειώσουμε το βίντεο και τα άλλα θα τα ψήσω αργότερα. Θα δυναμώσω λίγο τη φωτιά.
1-2 λεπτά ακόμη. Ήρθε η ώρα. Πω. Πράγμα. Φουσκωτά. Πω. Εδώ δες. Στην ηλιά μας. Μπιφτεκάκι και μπυρίτσα, ό,τι πρέπει. Έχουμε εδώ και κρεμμυδάκι. Πατατούλες, ντοματούλα, λεμονάκι, τα πάντα. Για να κόψουμε τώρα εδώ ένα. Για να κόψουμε εδώ πέρα να δούμε τι λέει. Πω, τι λέει εδώ. Τι λέει. Πω, τι λέει. Εγώ σε αυτό δεν θέλω λεμόνι. Ψημένα, ζουμερά, έχει λιώσει το τυράκι. Αμαρτία. Σκέτη αμαρτία. Βεβαίως κρεμμυδάκι. Ένα από τα πολύ καλά μπιφτέκια που έχω φάει ποτέ. Αν και τα θυμάμαι εγώ από παλιά, γιατί πήγαινα και τα έτρωγα στο μαγαζί επιτόπου εκεί αρχές της δεκαετίας του 90. Το γάλα Εβαπορέ τα έχει κάνει μαλακά και αφράτα. Αν πάει μπύρα λέει. Ευχαριστώ πολύ την Πάρθε για την καταπληκτική αυτή συνταγή, όπως και τον συμμαθητή μου Λάκη, Μανώλη Τερζόπουλο και τη σύζυγό του, που φρόντισαν να φτάσει η συνταγή στα χέρια μου. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα από εδώ και στο εξής. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για την αγάπη σας. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.